Το ΣΥΓΜΑ αποκαλύπτει απόψε ότι ο σιδερένιος θόλος βρίσκεται στην Κύπρο. Ειδικότερα, βάσει έγκυρων πληροφοριών, η Εθνική Φρουρά παρέλαβε από το Ισραήλ το πρώτο μέρος του υπερσύγχρονου συστήματος αεράμινας, θέτοντας το μάλιστα σε επιχειρησιακή ετοιμότητα. Είναι εδώ στο στούντιο μαζί μου ο αρχισυντάκτης του δελτίου Κυριάκος 56. Έχει αποκλειστικές πληροφορίες να μας μεταφέρει. Κυριάκο, καλησπέρα. Ο Κυπριακός σιδερένιος θόλος παίρνει σάρκα και οστά, Πέτρα, κυρίες και κύριοι. Σύμφωνα λοιπόν με έγκυρες και διασταυρωμένες πληροφορίες, η πρώτη παρτίδα του υπερσύγχρονου αυτού συστήματος αεράμινας από το Ισραήλ όχι μόνο βρίσκεται στην Κύπρο, αλλά βρίσκεται και σε επιχειρησιακή ετοιμότητα. Βεβαίως αναμένονται στο προσεχές διάστημα και οι υπόλοιπες παρτίδες της παραγγελίας που θα συμπληρώσουν και θα διαμορφώσουν την νέα ομπρέλα αεράμινας της Κύπρου. Αντιλαμβανόμαστε όλοι ότι πρόκειται για μια ουσιαστική αναβάθμιση της ανατρεπτικής ισχύως της Κυπριακής Δημοκρατίας. Ναι, και βεβαίως πρόκειται για μια πολύ σημαντική είδηση, αυτή που μόλις μας έχεις μεταφέρει, Κυριάκο. Έφτασε λοιπόν η πρώτη παρτίδα του Iron Dome, του σιδερένιου θόλου, μια εξέλιξη την οποία είχες προαναγγείλει πρώτος και μάλιστα από αυτό εδώ το στούντιο. Ναι, τον Οκτώβριο του 2021, τότε επί κυβέρνησης Αναστασιάδη, είχαμε μεταδώσει για πρώτη φορά την είδηση ότι η Κύπρος βρίσκεται σε προχωρημένες επαφές για την απόκτηση μιας παραλλαγής του Iron Dome, προσαρμοσμένες στις ανάγκες βεβαίως της Εθνικής Φρουράς. Ακολούθησαν και άλλα ρεπορτάζ του ΣΥΓΜΑ για την πορεία των διαπραγματεύσεων που πέρασαν και από δυσκολίες και εμπόδια. Πλέον η προσπάθεια αυτή συνεχίζεται και ολοκληρώνεται, όπως όλα δείχνουν, από την παρούσα κυβέρνηση Χριστοδουλίδη. Αυτό που έχει σημασία, Πέτρα, είναι ότι ο σιδερένιος θόλος είναι εδώ και μιλάμε για το βασικό αμυντικό όπλο του Ισραήλ που βλέπουμε και στις οθόνες μας τώρα, με τα δεκάδες βίντεο από τον πόλεμο στη Μέση Ανατολή να αναχαιτίζει με μεγάλη επιτυχία τις ρουκέτες που ρίχνει η Χεσμολάχ. Μάλιστα. Τώρα, Κυριάκο, κατέχεις και πληροφορίες για τις δυνατότητες αυτού του συστήματος, της κυπριακής παραλλαγής, αν μπορούμε να το πούμε έτσι, του Iron Dome, που απέκτησε η Εθνική Φρουρά επιτέλους. Ναι. Μόλις αποκτήσει και όλες τις παρτίδες, η ομπρέλα αεράμινας της Κυπριακής Δημοκρατίας, με μια σημαντική, να πούμε, δαπάνη εκατοντάδων εκατομμυρίων, Πέτρα, θα είναι σε θέση να καλύψει ένα ευρύ φάσμα απειλών, από αναχαιτήσεις μαχητικών αεροσκαφών, ρουκετών, βλημάτων και διαφόρων μορφών πυράβλων. Θα είναι ένα ολοκληρωμένο σύστημα αεράμινας. Μελλοντικός στόχος, όπως μαθαίνουμε, είναι να προσθεθούν και άλλα συστήματα στην πορεία που θα ενισχύσουν τις δυνατότητες και στον τομέα της αναχαίτησης των drone, των μη επανδρωμένων αεροσκαφών. Έχει επίσης σημασία να αναφέρουμε ότι το νέο σύστημα αεράμινας θα είναι απολύτως συμβατό με το αντίστοιχο που κατασκευάζει Iron Dome η Ελλάδα, το οποίο σύμφωνα με τον Νίκο Δάνκια θα είναι έτοιμο σε 2,5 χρόνια. Και οπότε θα δημιουργηθεί μια ενιαία ομπρέλα επί της ουσίας αεράμινας από την Κύπρο, την Κρήτη και θα καλύπτει όλο το Αιγαίο. Αυτή τη νέα αεροπορική ομπρέλα που θα αποκτήσει η Ελλάδα την παρουσίασε και πριν από ένα μήνα ο Υπουργός Εθνικής Άμυνας ενώπιον της Βουλής των Ελλήνων. Την ίδια μέρα έκανε και μία ανάρτηση που θα δούμε σε λίγο στις οθόνες μας, με χάρτη που δείχνει και την εμβέλεια κάλυψης. Αυτό που δεν φαίνεται στο χάρτη που δημοσίευσε ο Νίκος Δένδιας, παρακαλούμε να δούμε και το tweet, είναι όταν ρωτήθηκε από Ελλαδίτη βουλευτή κατά πόσον η κάλυψη αυτή θα επεκτείνεται και στην Κύπρο, με τον Νίκο Δένδια να απαντά καταφατικά. Πρόσθεσε μάλιστα ότι βρίσκεται σε επαφή με την κυπριακή κυβέρνηση για το θέμα. Βεβαίως αυτό είναι κάτι επιπλέον από το γεγονός ότι εμείς αποκτήσαμε ήδη το Iron Dome. Είναι κάτι ενισχυτικό, καταλαβαίνουμε. Ναι, και με το δικό μας το σύστημα, να πούμε, θα αγοραστεί, όπως προαναφέραμε, με χρήματα της Κυπριακής Δημοκρατίας, μερικές εκατοντάδες εκατομμύρια. Και προτού το κλείσουμε, Πέτρα, να πούμε ότι, να προσθέσουμε στο ρεπορτάζ ότι κοντά στα Χριστούγεννα αναμένεται στην Κύπρο και το πρώτο από τα 6 επιθετικά ελικόπτερα γαλλικής κατασκευής, τα H145M της Airbus, που θα αντικαταστήσουν τα 11 ρωσικά ελικόπτερα Mi-35, τα οποία πωλήσαμε στη Σερβία. Ναι, μάλιστα. Αυτά είναι ευχάριστες και ελπιδοφόρες ειδήσεις και ουσιώδεις ειδήσεις. Σε ευχαριστώ πολύ, Κυριάκο, για το αποκαλυπτικό και μάλιστα και αποκλειστικό σου ρεπορτάζ.
Έξω